Λοιπόν, οι περισσότεροι που παίζουν μπουζούκι, ειδικά όταν ξεκινάνε, ψάχνουν να δουν τι θα παίξει το αριστερό του χέρι, ποια μελωδία κτλ. Στην πραγματικότητα όμως το ζουμί βρίσκεται στο δεξί χέρι, στην πένα. Και στον ήχο που θα βγάλουμε, έτσι να είναι ένας ωραίος ήχος, αλλά και στα ρυθμικά μοτίβα που έχουμε στο κεφάλι μας και κατ' επέκταση στο χέρι μας και μπορούν να δώσουν αυτή την κρούβα που λέμε. Θα κάνω ένα παράδειγμα του πώς παίρνω ένα απλό τραγούδι και χρησιμοποιώντας μερικά ρυθμικά μοτίβα το κάνω πιο ενδιαφέρον. Γιατί αν παίζω κάθε μέρα το ίδιο τραγούδι με τον ίδιο τρόπο, όσο ωραία και είναι η πρώτη εκτέλεση, θα το βαρεθώ. Πρέπει να διανθίσουμε το παίξιμό μας. Για να πάμε ένα βήμα παρακάτω, αυτός είναι ένας τρόπος με το ρυθμό. Γενικά όσοι παίζουν σολιστικό όργανο, μελωδικό, για μένα το καλύτερο που έχουν να κάνουν είναι ένα από τα πράγματα που έχουν να κάνουν, όχι το καλύτερο, είναι να ασχοληθούν και με κρουστά ή τέλος πάντων με ρυθμό, με έναν τρόπο. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω, να πω έτσι ένα πραγματάκι για το ρυθμό. Πρώτα απ' όλα, ουσιαστικά είναι πώς χωρίζω κάποια γεγονότα μέσα σε μια χρονική περίοδο, έτσι. Παίρνω, ας πούμε, έναν παλμό, εδώ πέρα. Εδώ τώρα μπορώ να χωρέσω κάποιες νότες. Μπορώ να χωρέσω, ξέρω εγώ, 2 νότες. Τάκι, τάκι. Μπορώ να χωρέσω 3. Τάκι, τε, τάκι, τε, 4. Τακαντίμι, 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 5. Ντουκυρισάκι, ντουκυρισάκι, ντουκυρισάκι. Ή τάτι και ένα τουν, τάτι και ένα τουν, τάτι και ένα τουν. Το καθένα από αυτά που είπα έχει διαφορετικό εσωτερικό ρυθμό. Ντουκυρισάκι είναι 3 και 2 μέσα, ενώ τάτι και ένα τουν είναι το ανάποδο, 2 και 3. Γενικά χρησιμοποιώ συλλαβές γενικά για να μετράω, να χωρίζω, ας πούμε, τα αριθμικά μοτίβα μου μέσα σε ένα παλμό. Αυτό το έχω κλέψει από μελέτη κρουστών που με τη σειρά τους το έχουν κλέψει. Είναι μια τεχνική που λέγεται Konakol στην Ινδία και είναι με το στόμα. Ρυθμικά μοτίβα με το στόμα. Βοηθάει πολύ γενικά αυτό. Και μπορείς να προχωρήσεις και παραπάνω. Ξέρω εγώ, εξάιχο, ντούκυρι, σάκυρι, ντούκυρι, σάκυρι, ντούκυρι, σάκυρι. Και να πας να συνδυάσεις μετά διάφορα και να φτιάξεις πιο μεγάλα αριθμικά μοτίβα. Δηλαδή, φτάρι, ας πούμε, να το κάνεις 3 και 4. Τάκητε δηλαδή και τα καντίμι. Τάκητε τα καντίμι, τάκητε τα καντίμι. Ή το ανάποδο, τα καντίμι, τάκητε, τα καντίμι, τάκητε, τα καντίμι, τάκητε, τα καντίμι, τάκητε. Το οποίο έχει και εσωτερικό ρυθμό, έτσι. Και πάει λέγοντας. Αυτός είναι ο ένας τρόπος, να βάλεις λοιπόν μέσα στον παλμό, να το χωρίσεις σε κάποια κομμάτια. Ο άλλος τρόπος που μπορούμε να το σκεφτούμε, το ρυθμικό μας μοτίβο που θέλουμε να παίξουμε, είναι τον παλμό να το χωρίσουμε ναι μεν σε κομμάτια, π.χ. σε 4. Τα καντίμι, τα καντίμι, τα καντίμι, όμως εκεί μέσα εγώ να τονίζω groups τριάδων. Δηλαδή ενώ είναι τα καντίμι, εγώ τονίζω τριάδες. Π.χ. τάκητε, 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 τάκητε. Και όχι τάκητε, τάκητε, τάκητε. Αυτό είναι απλώνω το τριάρι μέσα στον παλμό. Εδώ τώρα χωρίζω τον παλμό σε 4 κομμάτια και τονίζω ένα 3. Είναι λίγο πιο δύσκολο. Αν το ξανακάνω άλλη μία να καταλάβετε λίγο πώς είναι η γκρούβα του. Τάκητε, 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 τάκητε. Και ξανασυναντιέται μετά από λίγο. Αν αφαιρέσω, επειδή μετράω τα πάντα, τάκητε, τάκητε συνέχεια, αν πω μόνο το τα, δηλαδή αυτά που τονίζω, βγαίνει αυτή η γκρούβα εδώ πέρα. Τα, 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 τα. Και πάει λέγοντας. Αυτό πρέπει να το έχω καλά στο μυαλό μου, έτσι, και μπορώ να φτιάξω και άλλους τέτοιους ρυθμούς. Πρέπει να το έχω καλά στο μυαλό μου και μετά να περάσει και στα χέρια μου για να παίξουμε πραγματάκια στο όργανο. Πάμε να κάνουμε παράδειγμα. Λοιπόν, το κομμάτι πήρε και βραδιάζει ή πάμε στα πέριξ. Ένα απλό ρε ματζόρε. Βάζω ένα μετρονόμο στο 75, θα παίζω φρασούλες από την εισαγωγή όπως είναι και μετά με έναν διαφορετικό τρόπο, τέλος πάντων, θα χρησιμοποιήσω κάποιο ρυθμικό μοτίβο. Ξεκινάμε την πρώτη. Εδώ μπορώ να το γεμίσω με τετράιχα, ας πούμε. Δηλαδή, τα καντίμι,
μπορώ να βάλω αυτό το τριάρι μέσα στο τεσσάρι που λέγαμε, δηλαδή να το χωρίσω σε 4, τάκα ντίμι, αλλά να γκρουπάρω ανά 3. Τάκιτε, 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 τα. Και αυτό έχει ενδιαφέρον. 3 φορές το κάνει, μπορώ να τις κάνω και τις 3 διαφορετικές. Μετά κατεβαίνει πολύ απλά με τετράιχα, τάκα ντίμι, τα. Αυτό μπορώ να το κάνω εξάιχο. Δηλαδή, τάκιρι σούκιρι, τάκιρι σούκιρι, τάκιρι σούκιρι. Μετά έχουμε μια φρασούλα, πάλι με τετράιχο, τάκα ντίμι, τα. Μπορώ να το κάνω πάλι εξάιχο, τάκιρι σούκιρι κτλ. Μετά έχω αυτό το ανέβασμα που παίζει πάνω σε νότες της λα ματζόρε 7. Είναι με τετράιχο πάλι. Αυτό μπορώ να το κάνω με πεντάιχο. Αντί δηλαδή για τάκα ντίμι να παίξω ντουκιρισάκι κτλ. Και εδώ που τελειώνω είναι και η αρχή της τελευταίας φράσης, που είναι με τετράιχα πάλι. Μπορώ να την κάνω με εξάιχα ή να την κάνω μισή-μισή, ξέρω εγώ, δηλαδή τετράιχο και μετά εξάιχο. Φυσικά αυτό το πράγμα δεν θα το γεμίσω σε όλο το τραγούδι με πράγματα να το φορτώσω, θα το κάνω τσίρκο στο τέλος. Θέλει λίγο να βρεις μια ισορροπία. Παράδειγμα, κάτι κλασικό το οποίο μπορείς να κάνεις είναι να ξεκινήσεις την πρώτη εισαγωγή, ας πούμε, και τα πρώτα λόγια όσο πιο κοντά στην πρώτη εκτέλεση γίνεται, και μετά κάθε ένα που περνάει, ας πούμε, κάθε στροφή, να βάλεις και κάτι δικό σου μέσα, ώστε και να μην βαριέσαι εσύ και να μπαίνει και λίγο η ταυτότητά σου, ας πούμε, και να βρίσκεις μια ταυτότητα μέσα σε αυτό, έτσι, γιατί ανάλογα τι μουσική έχεις ακούσει, τι έχεις παίξει, τι έχεις μελετήσει, θα μπουν και τα δικά σου πράγματα. Αποκλείεται να είναι ο ήχος ακριβώς όπως η πρώτη εκτέλεση. Τώρα αυτό είναι όμως περιορέξιος κολοκυθόπιτα, τέλος πάντων, ή το άλλο που λέει γούστα είπε ο πίθηκος και έφαγε το σαπούνι. Το πόσο θα αλλάξει το κομμάτι, πόσο θα μελετήσει το πρωτότυπο κτλ. Είναι θέμα να γουστάρεις εσύ ο ίδιος, πόσο γουστάρεις εσύ ο ίδιος. Και... τέλος πάντων, λοιπόν, όποιος θέλει κάνει εγγραφή στο κανάλι, όποιος δεν έχει κάνει, έτσι, γιατί τον ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα, θα ανεβάσω κάποιες ακόμα ασκησούλες, μάλλον θα ανεβάσω κάποιες ασκήσεις, γιατί δεν έκανα κάποια άσκηση, που θα βοηθάνε στο να ξεκολλήσει το μυαλό και να μπει σε άλλα ρυθμικά μοτίβα, και απλά αλλά και πιο περίπλοκα, όπως είδαμε αυτό το 3 στα 4, ας πούμε, που υπάρχουν και άλλα τέτοια. Και όποιος θέλει γίνεται και μέλος, εκεί θα ανεβάσω σίγουρα περισσότερες ασκήσεις. Ανεβάζω περίπου 2 ασκήσεις το μήνα εκεί πέρα, διάφορες ασκήσεις. Αν υπάρχει ενδιαφέρον, μπορεί να ασχοληθώ πιο πολύ και με τέτοια πραγματάκια. Αυτά. Είστε επανειδή. Καλές παινιές.